roll down my window pane. Tell me who you are. Notice we're not the same, but I need. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε λίγο Smash Hit. Το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι, είμαι κάπως καλός. Αλλά ναι, θα δείτε. Ναι, έχει και ωραία μουσική. Δεν δείτε πόσο καλός είναι. Lollipop, lollipop. Εντάξει, δεν είναι και χάλια. Καλό δεν με λες. Δηλαδή την πρώτη φορά που έπαιξα ήμουνα τελείως άχρηστα. Ήμουνα με το ανάγκη στο κιλά και όταν έχεις να με το check, κάντε subscribe στο μέχρι στο με το checks. Όλοι στο κιλά δεν έχει κανάλι. Όχι! Κάντε επίσης subscribe στο Γλύφα Ανδωρέας. Όλοι αυτοί είναι φίλοι μου. Αχ, όχι! Όχι. Sorry παιδιά, κατά λάθος το πάτησα. Και πάμε. Ναι. Η αχριστία μου. Πώς χτύπησα 2 φορές. Ένα checkpoint έκανα. Οπότε δεν είναι και τέλειο. Οπότε θα πατήσω pause στο βίντεο, θα κατεβάσω ένα καινούριο παιχνίδι και θα το παίξουμε. Οκ, τα λέμε σε λίγο. Ωραία παιδιά, οπότε βρήκα ένα παιχνίδι. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, το Shooter CO. Είναι σαν το σλιδέριο, αλλά ναι, Clown Games. Να ξέρετε, όποιο παιχνίδι παίζω δεν είναι sponsors. Ωραία. Σίγουρα όλοι καταλάβετε πώς θα με λένε. Ούψ. Λεπτό. Ωραία. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Τι είναι? Ώστε να ξέρετε, δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι, οπότε δεν έχω ιδέα πώς παίζεται. Οπότε να ξέρετε, στην αρχή θα είμαι άχρηστος. Λέμε τώρα.
Come back here. Όχι. Να τον πάρω από πίσω. Εντάξει. Sorry γι' αυτό. Κοντεύω να τον νικήσω. Ωραία, δεν φτάσω από εδώ πρώτος. Κοντεύουν να με σκοτώσουν. Ωραία, το καλό με αυτό το παιχνίδι είναι ότι σε σκοτώνουν. Ωραία, δεν θα γίνω μπλε. Χρυσό. Άντε, γεια. Θα με φάνε. Με σκότωσαν. Ναι, συγγνώμη. Αυτό δεν γίνεται. Ήμουν πολύ καλό στο σλιδέριο. Είχα βγει ένατος. Take a snapshot. Τέλεια. Να με σκοτώσουνε, όχι. Είμαι μόνο ένα. Είμαι άχρηστος. Σας το είπα όμως ότι θα είμαι άχρηστος. Οπότε μην με κατηγορείτε. Wow, αυτό δεν είναι πολύ γρήγορο. Ωραία. Νομίζω πως αυτό ήταν για τώρα. Όχι για αυτό το βίντεο. Για αυτό το παιχνίδι. Οπότε θα κατεβάσω άλλο και τα λέμε πάλι σε λίγο. Είμαι άχρηστος. Ωραία, οπότε τώρα θα παίξουμε λίγο σλιδέριο. Το βίντεο το κατάντησα βίντεο με io.io. Κανονικά δεν λέγεται σλιδέριο, λέγεται slither.io. Γενικά είναι slither.io. Ωραία, πάμε να διαλέξουμε skin. Και το skin μου θα είναι... Ποιο να είναι... Έχει καινούργια skin τώρα. Δηλαδή αυτό του Jacksepticeye. Αυτό δεν ξέρω ποιο να είναι. Ούτε αυτό. Γενικά τα περισσότερα δεν ξέρω ποιο να είναι. Το Kibble Cup, PewDiePie, Jelly. Δεν έχω ιδέα. Το Play Store. Εμένα μ' αρέσει αυτό γιατί μοιάζει με τα κάρτα. Έκανα ένα βίντεο PewDiePie, μόλις τον ανέφερα. Αυτά. Αυτό μοιάζει λίγο ωραία. Δείχνει λίγο ωραία. Εντάξει, αλλά δεν μ' αρέσει να κοιτάζει. Εμένα νομίζω ότι πιο πολύ μ' αρέσει αυτό με αυτό, γιατί μοιάζει λίγο χρυσό. Ωραία, οπότε νομίζω θα πάω να διαλέξω το χρυσό. Όχι, αυτό είναι. Ωραία. Nickname. Οπότε θα με λένε Chris Gold. Ωραία, play online. Δεν είμαι καλός στο σλιδέριο, καθόλου καλός. Και αυτό το βελάκι με ενοχλεί. Εντάξει. Όχι. Sorry παιδιά. Κατεβάσω πόνο στο βίντεο, θα το τσεκάρω μετά να δω πως είναι. Τώρα θα πάω να κατεβάσω ένα άλλο παιχνίδι. Ωραία παιδιά, οπότε κατέβασα Insatiableio. Τελικά ότι σε αυτό το βίντεο έχει γίνει ιό.
Ιός. Ελπίζω πως όχι. Word is loading. Δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι, οπότε... skins. Οχ. Έχει και skin. Sorry που σας πέταξα. Όχι, τι κάνω. Τι γίνεται. Βοήθεια. Ωραία, που είσαι. Ναι. Οπότε θα σας βάλω εδώ πάνω. Σιγά να δούμε εδώ τα σκύλια. Χρυσό. Το χρυσό είναι τέλειο. Τι γίνεται. Νομίζω έχω λίγη μπαταρία. Δεν ξέρω τι γίνεται. Ωραία. Αυτά που να τα ξεκλειδώσεις και πάλι αυτά είναι ωραία. Τελευταίο. Θα σας βάλω μαζί με το πινέλο μου. Ωραία nickname. Chris Gold. Λαλιλουλιλιλα. Λάντσι τσουμπιτιδιδαδιδα. Λαμπιτουμπιτιδιδα. Κάποιος είναι level 40. Τα φάγα. Αυτά είναι από παίκτες. Από πώς του. Ναι, τον έφαγα. Δεν μπορώ να φάω την ώρα μου, ωραία. What? Όχι, θα με φάει. Έλα εδώ εσύ. Τι, πώς, γιατί δεν τον έφαγα. Μόνο ο Θεός ξέρει. Όχι, με τρώνε. Γενικά νομίζω πρέπει να λέω μόνο ο Chris Gold. Ξέρει γιατί είμαι Θεός. Δεν είπαμε. Σε έφαγα. Με έφαγε. Πώς με έφαγε. Τρόμαξα. Όχι. Εντάξει. Ρε φίλε, πάρτε το πινέλο. Ωραία, αυτό με τρόμαξε. Πήγα level 2. Για να δούμε τα skin που μπορούμε να αγοράσουμε. Premium. Χρυσό, όχι, δεν μπορώ. Έχω να κρατήσω λεφτά για το χρυσό. Έχω ήδη τα 100. Τώρα αλλά 500. Λέει. Ωραία, ήδη έφαγα κάτι. Πεινάω, έλα εδώ πάμε, θα σου πάω. Αυτό είναι το χρυσό και άλλο χρυσό. Θα γίνω χρυσός, γιατί θέλω να είμαι χρυσός. Αλλά δεν είμαι χρυσός. Θέλω να φάω αυτό το μικρούλι. Ευχαριστώ. Πουπόφ. Ο Πουπόφ με έφαγε. Είδα το level 3. Τόσο εύκολα. Λοιπόν, νομίζω πως θα τελειώσω. Είσαι μελί! Renderforest.com